Γεια σου, είσαι καλά σήμερα? Γεια σου. Ναι, είμαι καλά, αλλά λίγο σκεπτικός. Τι σκέφτεσαι, θες να μιλήσεις? Ναι, απλά νιώθω λίγο μόνος τελευταία. Γιατί νιώθεις έτσι? Δεν έχω πραγματικούς φίλους, μόνο γνωστούς. Είναι δύσκολο να βρεις φίλους. Ναι, αρκετές φορές απογοητεύτηκα από τους άλλους. Σε απογοήτευσαν. Τι έγινε? Κάποιοι φίλοι σταμάτησαν να μου μιλούν χωρίς λόγο. Άλλοι ήταν κοντά μου μόνο όταν είχαν ανάγκη. Λυπάμαι που το ακούω. Είναι άσχημο. Ναι, πολλές φορές ένιωσα μόνος. Δεν είσαι μόνος όμως. Εγώ είμαι εδώ. Σε ευχαριστώ πολύ, Μαρία, το εκτιμώ πραγματικά. Έχεις σκεφτεί να γνωρίσεις καινούριους ανθρώπους. Ναι, αλλά φοβάμαι μήπως απογοητευτώ ξανά. Καταλαβαίνω, αλλά δεν είναι όλοι ίδιοι. Μπορείς να βρεις καλούς ανθρώπους. Ίσως έχεις δίκιο, αλλά είναι δύσκολο στην Αθήνα. Κάποιες φορές χρειάζεται χρόνος. Μου αρέσει η παρέα σου, είσαι καλός άνθρωπος. Κι εγώ χαίρομαι που μιλάμε τώρα. Σε ευχαριστώ που με ακούς. Φυσικά, αν ποτέ θες να μιλήσεις, να ξέρεις είμαι εδώ. Ευχαριστώ, είσαι η πρώτη που νοιάζεται μετά από καιρό. Όλοι χρειαζόμαστε έναν φίλο δίπλα μας. Ναι, νιώθω καλύτερα όταν μιλάμε. Να μιλάμε πιο συχνά αν θες. Θα μου άρεσε αυτό, πραγματικά. Ωραία. Λοιπόν, ας απολαύσουμε τη στιγμή εδώ. Ναι, ο ήλιος είναι όμορφος σήμερα. Ακριβώς. Μερικές φορές τα απλά πράγματα είναι σημαντικά. Καλησπέρα Νίκο, πώς είσαι σήμερα? Καλησπέρα, Άννα. Είμαι καλά, εσύ? Κι εγώ καλά, μου αρέσει που καθόμαστε μαζί εδώ. Ναι, ο καναπές αυτός είναι πολύ άνετος. Μου αρέσουν οι φωτογραφίες της οικογένειάς μας γύρω μας. Και εμένα, μου θυμίζουν τα παιδικά μου χρόνια. Εσύ μιλάς συχνά με τους γονείς σου. Ναι, τηλεφωνάω στη μητέρα μου κάθε βράδυ. Είναι ωραίο να έχεις κοντά την οικογένειά σου. Οι γονείς μου μένουν κοντά, στο Περιστέρι. Έχουν και αυτοί πολλές φωτογραφίες στο σπίτι τους. Εγώ μένω μακριά από τους δικούς μου, στη Θεσσαλονίκη. Τους βλέπω μόνο τα Χριστούγεννα και το Πάσχα. Σου λείπουν. Ναι, μου λείπουν πολύ, ειδικά η αδερφή μου. Έχεις καλή σχέση με την αδερφή σου? Ναι, μιλάμε συχνά στο τηλέφωνο και στο βίντεο. Κάναμε τα πάντα μαζί όταν ήμασταν μικρές. Εμένα ο αδερφός μου μένει στην Πάτρα. Βλεπόμαστε σπάνια, αλλά στέλνουμε μηνύματα συχνά. Η οικογένεια είναι σημαντική για τους Έλληνες. Ναι, πάντα μαζευόμαστε όλοι τα Σαββατοκύριακα. Τρώμε μαζί, γελάμε, λέμε ιστορίες. Στο σπίτι μου στην Θεσσαλονίκη μαγειρεύει η γιαγιά μου. Μας φτιάχνει συχνά μουσακά ή γεμιστά. Τι ωραία! Η μαμά μου μαγειρεύει ντολμαδάκια. Σου αρέσει το οικογενειακό τραπέζι? Ναι, με κάνει να νιώθω ευτυχισμένος. Εμένα μου αρέσει ο ήχος της οικογένειας στο σπίτι. Θέλεις να καλέσουμε την οικογένειά σου ένα βράδυ? Ναι, πολύ θα το ήθελα. Θα περάσουμε όμορφα. Σίγουρα θα γεμίσει το σπίτι γέλια. Η οικογένεια ενώνει τους ανθρώπους. Έλα Μαρία, κοίτα το λιοντάρι εκεί. Ναι, Γιάννη, είναι τόσο μεγάλο και δυνατό. Αλλά είναι πολύ ήσυχο, δεν κινείται καθόλου. Ίσως ξεκουράζεται. Κάνει ζέστη σήμερα. Αλήθεια, ο ήλιος το χτυπάει όλη μέρα.
Νομίζω πως βαριέται λιγάκι εδώ στο κλουβί. Συμφωνώ. Τα ζώα θέλουν ελεύθερο χώρο. Τουλάχιστον φαίνεται ήρεμο και υγιές. Πόσα χρόνια ζει ένα λιοντάρι άραγε? Στην άγρια φύση 10 με 14 χρόνια. Εδώ ίσως ζει περισσότερα. Έχουν φροντίδα. Όμως του λείπει η σαβάνα της Αφρικής. Λες να θυμάται ποτέ το σπίτι του. Ίσως τα ζώα έχουν μνήμη όπως εμείς. Μείναμε πολλή ώρα εδώ. Είναι ήσυχο. Μου αρέσει. Και μένα, το βλέπεις πως ανασένει αργά. Ναι, τα μάτια του είναι κλειστά. Ξεκουράζεται. Τα παιδιά θα ήθελαν να το δουν να περπατάει. Ναι, αλλά τώρα μάλλον κοιμάται. Ίσως βαρέθηκε όλους αυτούς τους επισκέπτες. Καταλαβαίνω, είναι καθημερινά πολύ εδώ. Εμείς όμως μιλάμε ήσυχα. Δεν το ενοχλούμε. Ναι, του δείχνουμε σεβασμό. Σου αρέσει ο ζωολογικός κήπος στη Θεσσαλονίκη? Μου αρέσει, αλλά προτιμώ τα ζώα στη φύση. Κι εγώ. Εδώ απλώς τα παρατηρούμε. Δεν είναι το ίδιο. Πάντως το λιοντάρι μοιάζει βασιλιάς ακόμα και εδώ. Σωστά. Το βλέπεις πόσο περήφανο φαίνεται? Το κεφάλι του είναι ψηλά έστω κι αν δεν κινείται. Είναι ήρεμο, αλλά γεμάτο δύναμη. Θες να καθίσουμε λίγο ακόμη εδώ? Ναι, μου αρέσει να το κοιτάζω. Με ηρεμεί πολύ. Και εμένα, Γιάννη, είναι μια ήσυχη στιγμή μαζί. Τι όμορφη που είναι η ατμόσφαιρα εδώ στη γιορτή. Ναι, μου θυμίζει τα παιδικά μου χρόνια στη Θεσσαλονίκη. Εγώ μεγάλωσα στην Αθήνα. Πήγαινα κάθε χρόνο στο Λούνα Πάρκ. Σοβαρά. Και ποιο ήταν το αγαπημένο σου παιχνίδι? Λάτρευα το καρουσέλ με τα άλογα. Εσύ? Το τρενάκι του τρόμου. Φώναζα πολύ με τους φίλους μου. Κι εγώ φοβόμουν λίγο τα γρήγορα παιχνίδια τότε. Κάθε χρόνο έπαιρνα μαλλί της γριάς. Εσύ το έτρωγες. Ναι, ακόμα το μυρίζω. Και ήθελα πάντα κρέπες. Θυμάμαι τα φώτα και τη χαρά γύρω μου. Όλα έμοιαζαν τόσο μεγάλα όταν ήμασταν παιδιά. Ακριβώς. Τα πάντα φαίνονταν μαγικά το βράδυ. Πήγαινες ποτέ στα συγκρουόμενα αυτοκινητάκια? Σπάνια. Ο αδελφός μου ήταν πιο τολμηρός. Εγώ πάντα τρακαριζόμουν με τους φίλους μου. Τις μπάλες που γεμίζεις νερό, τις θυμάσαι? Ναι, πάντα γελούσα όταν κάποιος βρεχόταν. Εγώ κρατούσα το μπαλόνι για να μην φύγει. Και μάζευα μικρά δώρα από τα παιχνίδια. Κάθε φορά ήθελα να κερδίσω ένα λούτρινο αρκουδάκι. Αλλά ήμουν άτυχος. Εσύ κέρδισες ποτέ? Μια φορά κέρδισα ένα μικρό κουκλάκι. Ωραία. Αυτές οι αναμνήσεις μένουν πάντα ζωντανές. Ναι, η μυρωδιά του popcorn μου θυμίζει εκείνα τα χρόνια. Και ο ήχος της μουσικής με κάνει να χαμογελώ ακόμα. Σήμερα βλέπω τα παιδιά να παίζουν όπως εμείς τότε. Νιώθω πάλι παιδί όταν έρχομαι σε γιορτές. Κι εγώ θέλω να ανέβουμε στο καρουσέλ μαζί κάποια στιγμή. Ναι, να θυμηθούμε τα παλιά και να γελάσουμε. Συμφωνώ, Χριστίνα. Οι γιορτές μας ενώνουν. Σωστά, Μανώλη, η ζωή θέλει χαρά και παιχνίδι. Ας απολαύσουμε τη στιγμή όπως όταν ήμασταν παιδιά. Γεια σας, είμαι η Άννα, είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Γεια σου, Άννα. Εγώ είμαι ο Νίκος, ο φύλακας εδώ. Το ζωολογικό κήπο σας είναι πολύ όμορφος. Σε ευχαριστώ πολύ. Σου άρεσαν τα ζώα μας.
Ναι, μου άρεσαν πολύ οι ελέφαντες και οι καμιλοπαρδάλεις. Δεν έχω ξαναδεί ελέφαντα από κοντά. Είναι μεγάλα και πολύ ήρεμα ζώα. Τους φροντίζουμε καλά. Το πιστεύω, φαίνονται ευτυχισμένα και υγιεί. Προσπαθούμε να τους προσφέρουμε το καλύτερο περιβάλλον. Σου αρέσει να δουλεύεις με τα ζώα κάθε μέρα. Ναι, αγαπάω πολύ τα ζώα. Κάθε μέρα είναι μια νέα εμπειρία. Κάνετε πολλή δουλειά εδώ. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο, αλλά και πολύ ευχάριστο ταυτόχρονα. Έχω μία γάτα στο σπίτι. Εσείς έχετε κατοικίδιο. Έχω έναν σκύλο, τον Πέτρο, στο σπίτι. Αγαπάω πολύ τα σκυλιά. Είναι καλοί φίλοι στον άνθρωπο. Συμφωνώ. Τα ζώα μας διδάσκουν αγάπη και υπομονή. Τα παιδιά χαίρονται όταν βλέπουν τα ζώα εδώ. Βεβαίως, μαθαίνουν και σέβονται τη φύση. Είναι σημαντικό να προστατεύουμε τα ζώα. Αυτό λέμε πάντα στα μικρά παιδιά. Η πίθηκη ήταν πολύ διασκεδαστική σήμερα. Ναι, τους αρέσει να παίζουν και να κάνουν φασαρία. Υπάρχουν ζώα που φοβάσαι εσύ. Όχι, τα ξέρω καλά, αν και τα φίδια μου προκαλούν δέος. Δεν πλησίασα τα φίδια. Τα φοβάμαι λίγο κι εγώ. Είναι ακίνδυνα εδώ, είναι εκπαιδευμένα και ήρεμα. Μένετε κοντά στο ζωολογικό κήπο, Νίκο. Ναι, μένω εδώ στην Κηφισιά, πολύ κοντά. Είναι ωραίο να ζεις τόσο κοντά στη φύση. Συμφωνώ, νιώθω σπίτι μου εδώ ανάμεσα στα ζώα. Θέλω να ξαναέρθω με την αδερφή μου σύντομα. Θα χαρώ να σας δω. Ευχαριστώ για τη συζήτηση, Άννα. Κι εγώ ευχαριστώ, Νίκο. Καλή συνέχεια στη δουλειά σου. Καλημέρα, Νίκο. Πώς είσαι σήμερα? Καλημέρα, Μαρία. Είμαι καλά, ευχαριστώ. Εσύ? Κι εγώ καλά. Μου αρέσει ο ήσυχος αέρας στο γραφείο. Ναι, συμφωνώ. Η ησυχία βοηθάει στη συγκέντρωση. Δεν μπορώ να δουλέψω με πολύ θόρυβο. Εσένα σου αρέσει. Όχι, ο πολύς θόρυβος με ενοχλεί. Στο παλιό μου γραφείο είχε πάντα φασαρία. Ήταν δύσκολο να τελειώνω τη δουλειά μου. Εδώ, στην Αθήνα, η κυκλοφορία κάνει πιο πολύ θόρυβο. Ναι, αλλά εδώ μέσα έχουμε ωραία ησυχία. Αλήθεια είναι. Εσένα πώς σου φαίνεται η πολυκοσμία? Δεν μου αρέσει πολύ να βρίσκομαι σε πολύ κόσμο. Στο Σύνταγμα υπάρχουν πάντα πολλοί άνθρωποι. Και στο μετρό, εκεί έχει πάντα φασαρία τα πρωινά. Γι' αυτό προτιμώ να πηγαίνω για καφέ κάπου ήσυχα. Κι εγώ, μου αρέσουν τα ήσυχα καφέ στην Πλάκα. Τι ωραία! Λατρεύω την Πλάκα. Έχει όμορφη ατμόσφαιρα. Νιώθω πιο χαλαρός μακριά από πολυκοσμία και θόρυβο. Συμφωνώ. Στην ησυχία μπορώ να σκεφτώ καλύτερα. Επισκέπτεσαι συχνά πολυσύχναστα μέρη? Όχι συχνά. Μόνο όταν είναι απαραίτητο για δουλειά. Κι εγώ αποφεύγω τα εμπορικά κέντρα το Σαββατοκύριακο. Προτιμώ μια βόλτα στη θάλασσα ή σε ένα ήσυχο πάρκο. Είναι ωραίο να ακούς μόνο τα πουλιά και τη θάλασσα. Ναι, με χαλαρώνει. Εσύ, Νίκο, πώς χαλαρώνεις μετά τη δουλειά? Μου αρέσει να διαβάζω ή να πηγαίνω για περπάτημα. Κι εγώ παίρνω τον καφέ μου και κάθομαι στο μπαλκόνι. Η ηρεμία είναι πολύ σημαντική για εμένα. Το ίδιο και για μένα. Ο θόρυβος με κουράζει πολύ. Χαίρομαι που το γραφείο μας είναι τόσο ήσυχο. Ναι, έτσι μπορούμε να απολαμβάνουμε και τον καφέ μας. Σωστά. Να έχουμε μια ήρεμη μέρα, Μαρία. Καλή σου μέρα, Νίκο. Καλή δουλειά.
Καλησπέρα Δημήτρη, κουράστηκες σήμερα? Καλησπέρα Μαρία, ναι, είμαι λίγο κουρασμένος. Κι εγώ νιώθω κουρασμένη. Η μέρα ήταν γεμάτη δουλειά. Συμφωνώ, τελείωσαν πολλές συναντήσεις σήμερα. Ναι, οι συναντήσεις ήταν και για μένα κουραστικές. Όμως ο καφές βοηθά λίγο στο διάλειμμα. Κι εγώ πίνω συνήθως ένα τσάι μετά τις 5. Εγώ προτιμώ χαμομήλι το απόγευμα. Με χαλαρώνει. Το χαμομήλι είναι καλή ιδέα, θα το δοκιμάσω. Τι κάνεις εσύ όταν νιώθεις κουρασμένη το απόγευμα? Περπατάω λίγο κοντά στο παράθυρο για να πάρω αέρα. Κοιτάω τη θέα. Με βοηθά να ξεκουραστώ για λίγο. Κι εγώ το κάνω, ειδικά αν έχει ωραίο καιρό. Στην Αθήνα έχει συχνά ήλιο. Αυτό βοηθά. Ναι, ο ήλιος δίνει ενέργεια, αλλά το χειμώνα είναι πιο δύσκολα. Όταν έχει κρύο, μου αρέσει μια ζεστή σοκολάτα. Και εμένα μου θυμίζει τα παιδικά μου χρόνια. Γενικά, προσπαθώ να χαλαρώσω πριν πάω σπίτι. Σωστά, αν ηρεμήσουμε εδώ, το βράδυ είναι καλύτερο. Ακούς μουσική στο διάλειμμα για να χαλαρώσεις. Ναι, βάζω ήρεμη ελληνική μουσική. Εσύ? Εγώ αγαπώ το Μάνο Χατζηδάκη, με ξεκουράζει. Ωραία επιλογή. Η μουσική είναι καλό φάρμακο για την κούραση. Συμφωνώ, μερικές φορές λύνω σταυρόλεξα για να χαλαρώσω. Πολύ καλή ιδέα. Εγώ προτιμώ να κάνω μικρές διατάσεις. Δεν το είχα σκεφτεί, ίσως το δοκιμάσω αύριο. Θα σου αρέσει. Μικρή κίνηση και αμέσως νιώθεις καλύτερα. Μετά από λίγο ξεχνάω τη δουλειά και ηρεμώ. Μπράβο Μαρία, θα προσπαθήσω να το κάνω κι εγώ. Σημασία έχει να βρίσκουμε χρόνο για μας. Ακριβώς, για να συνεχίσουμε με ενέργεια αύριο. Συμφωνώ, καλό υπόλοιπο λοιπόν Μαρία. Επίσης Δημήτρη, καλή ξεκούραση και σε σένα. Καλησπέρα Άννα, πώς ήταν η μέρα σου? Καλησπέρα Νίκο, είμαι λίγο κουρασμένη σήμερα. Σε καταλαβαίνω, σκέφτεσαι να μείνεις σπίτι το βράδυ. Ναι, μου αρέσει να χαλαρώνω στον καναπέ με ένα βιβλίο. Εσένα τι σε κάνει να θέλεις να βγεις έξω? Μου αρέσει να πηγαίνω για έναν περίπατο στο πάρκο. Ο καθαρός αέρας με βοηθάει να χαλαρώνω. Αυτό είναι ωραίο. Εγώ προτιμώ να δω μια ταινία. Έχεις κάποια αγαπημένη ταινία? Ναι, μου αρέσουν οι παλιές ελληνικές ταινίες. Εσύ τι είδους ταινίες προτιμάς? Μου αρέσουν οι κωμωδίες και τα ρομαντικά έργα. Στο σπίτι μου αρέσει να μαγειρεύω κιόλας. Τι μαγείρεψες σήμερα? Έκανα μακαρόνια με σάλτσα ντομάτας. Τέλεια! Μερικές φορές μου αρέσει να βγαίνω για φαγητό. Στην Αθήνα έχει καλά εστιατόρια. Συμφωνώ, αλλά μερικές μέρες προτιμώ την ησυχία στο σπίτι. Στο σπίτι διαβάζεις πάντα βιβλία. Όχι, μερικές φορές ακούω μουσική ή μιλάω με φίλους. Εγώ παίζω σκάκι με τον αδελφό μου online. Σου αρέσει το σκάκι? Ναι, είναι διασκεδαστικό και με βοηθά να σκέφτομαι. Όταν βρέχει, μένεις σπίτι ή βγαίνεις? Συνήθως μένω μέσα και βλέπω τηλεόραση. Πολλές φορές φτιάχνω και τσάι. Κι εγώ αγαπάω το τσάι και την κουβεντούλα με φίλους. Μερικές Κυριακές μου αρέσει να καλώ κόσμο στο σπίτι. Είναι ωραίο να περνάς χρόνο με παρέα. Συμφωνώ, οι φίλοι φέρνουν χαρά στο σπίτι. Αλλά μερικές φορές χρειάζομαι ηρεμία. Η ισορροπία είναι το καλύτερο, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, όλα με μέτρο είναι καλύτερα.
Καλημέρα Μαρία, ωραίο καφέ εδώ, έτσι? Ναι, Νίκο, ο χώρος είναι πολύ ζεστός. Πάντα με βλέπεις με το κινητό στο χέρι. Ναι, το παρατηρώ συχνά. Είσαι εξαρτημένος. Ίσως λίγο μου αρέσει να τσεκάρω τα νέα. Και τα κοινωνικά δίκτυα επίσης, σωστά. Ναι, κυρίως το Instagram και το Facebook. Εγώ προτιμώ να διαβάζω βιβλία στο καφέ. Το κινητό μου είναι συχνά στη τσάντα. Πώς τα καταφέρνεις, δεν βαριέσαι? Όχι, απολαμβάνω να παρατηρώ τον κόσμο γύρω μου. Εγώ νιώθω άβολα χωρίς το κινητό μου. Δοκίμασες ποτέ να το αφήσεις στο σπίτι? Μόνο μία φορά και αγχώθηκα πολύ. Χαχα, είναι αστείο, αλλά και λίγο ανησυχητικό. Μάλλον, εσένα σε ενοχλεί η τεχνολογία. Όχι, αλλά μου αρέσουν και οι ήσυχες στιγμές. Στην Αθήνα τα πάντα κινούνται γρήγορα, Σωστά, γι' αυτό θέλω στιγμές χωρίς οθόνες. Έχεις δοκιμάσει ποτέ αποτοξίνωση από κινητό? Όχι, φοβάμαι μη χάσω κάτι σημαντικό. Σήμερα μπορείς να το αφήσεις για λίγο. Θα προσπαθήσω. Εδώ το βάζω στην τσέπη μου. Μπράβο σου. Πώς νιώθεις τώρα? Λίγο περίεργα, αλλά ήρεμα. Βλέπεις, ο καφές έχει καλύτερη γεύση τώρα. Ναι, και σε ακούω καλύτερα χωρίς ειδοποιήσεις. Είναι ωραίο να μιλάμε πραγματικά, έτσι? Συμφωνώ. Μου αρέσει αυτή η κουβέντα. Όταν φεύγουμε, βγάζουμε μαζί μία φωτογραφία. Φυσικά, αλλά χωρίς να τσεκάρεις το κινητό μετά. Συμφωνώ, θα την απολαύσω τη στιγμή. Γιώργο, πώς νιώθεις όταν έχουμε μια διαφωνία? Άννα, μερικές φορές νιώθω αγχωμένος. Κι εγώ το ίδιο, δεν μου αρέσει να τσακώνομαι. Προτιμώ να μιλάμε ήρεμα, όπως τώρα. Ναι, αυτή η καρέκλα μας ενώνει, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι άνετη και νιώθω χαλαρός εδώ. Όταν έχουμε πρόβλημα, θέλω να συζητάμε ήσυχα. Συμφωνώ, οι φωνές δεν βοηθούν. Πιστεύω πως πρέπει να ακούμε ο ένας τον άλλον. Σωστά, μερικές φορές διακόπτω, συγγνώμη. Δεν πειράζει, και εγώ καμιά φορά βιάζομαι. Είναι φυσικό, είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι. Εγώ μεγάλωσα στην Αθήνα, εσύ στη Θεσσαλονίκη. Ίσως οι πόλεις μας να μας κάνουν διαφορετικούς. Ίσως, αλλά αυτό δεν πειράζει, έτσι μαθαίνουμε. Μου αρέσει να λύνω τις διαφορές με σεβασμό. Και εμένα, ο σεβασμός είναι σημαντικός. Τι θα κάνουμε αν ξαναέχουμε μια δύσκολη στιγμή? Θα μιλήσουμε ήρεμα, εδώ, σε αυτή την καρέκλα. Καλή ιδέα και ίσως να φέρουμε λίγο τσάι. Ναι, το τσάι βοηθά πάντα να ηρεμήσουμε. Για σένα, τι είναι πιο δύσκολο σε έναν καυγά? Δυσκολεύομαι να βρω τις σωστές λέξεις. Κι εγώ μερικές φορές είναι σημαντικό να προσπαθούμε. Όταν διαφωνούμε, μαθαίνουμε καινούρια πράγματα. Ακριβώς, ούτε όλα τα ζευγάρια συμφωνούν πάντα. Το βασικό είναι να είμαστε ομάδα. Σαν τον Ολυμπιακό και τον ΠΑΟΚ, μαζί πιο δυνατοί. Ναι. Και ας μην έχουμε πάντα τον ίδιο τρόπο σκέψης. Θέλω να συζητάμε τα πάντα, ακόμα και τα δύσκολα. Με εσένα νιώθω ασφάλεια να μιλήσω ειλικρινά. Κι εγώ το ίδιο, σε ευχαριστώ που με ακούς. Πάντα, Γιώργο, και σε ευχαριστώ που προσπαθείς.